3 πράγματα να κάνεις όταν είσαι στις γιορτές με τους τοξικούς ανθρώπους. Το πρώτο, μη επεμβαίνεις, μη αντιδράς, μη απαντάς σε πράγματα. Άμα πούνε κάτι άσχημα για σένα ή για άλλους, κάνε που δεν ακούς. Άμα σε λένε «Α, δεν το άκουσες», λες «Οκ, είναι άποψή σου, μπράβο, παρακάτω». Τους γράφεις κανονικά. Δεύτερον, να έχεις ένα πλάνο πώς θα φύγεις. Άμα δεν μπορείς άλλο, πες πρέπει να πάω να πάρω τη φίλη μου από αεροδρόμιο, πάμε για καφέ, ή το παιδί μου γλιστάζει, η σύντροφό μου πρέπει να πάμε τα παιδαρικά μου. Να έχεις ένα exit plan. 3. Το τοξικούς ανθρώπους και τις ιδέες τους τοξικούς άφησε εκεί που είναι. Μην το πάρεις μέσα σου, μην θυμώνεις και